Hello guys, σήμερα θα παίξουμε Soccer Physics. Let's play. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ο τερματοφύλακας πηδάει πιο ψηλά. Αγιά. Ναι, άντε πάλι. Κοιτάξτε εδώ ρε, ο τερματοφύλακας. Να βάλουμε γκολ. Να νικήσουμε. Οπα, είναι λίγο περίεργο. Εντάξει. Ναι, έλα μπες. Yes, 1-0. Πάμε να βάλουμε τον γκολ. Όχι, όχι, όχι. Θα βάλουμε κι άλλο γκολ. Κοίτα ρε φίλε. Yes, 2-1. Έλα. Μπήκαμε στα δίχτυα. Αχ, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Έλα. Το γκολ. Όχι ρε, θα βάζει αυτό το γκολ ο ηλίθιος. Κοίτα, 3-2 εκεί που κέρδιζα ρε φίλε. Έλα. Όχι ρε, θα μπαίνει κεφαλιά από πολύ μακριά. Όχι. Yes. 3-3. Είμαστε χωρίς κεφάλια. Όχι, δοκάρι. Δοκάρι. Α, αυτό γκολ, εντάξει. Χάσαμε και θα πάμε rematch. Ναι, έλα, όχι ρε. Καλά, είμαι άχρηστος σε αυτό το παιχνίδι, αυτό το παραδέχομαι. Αγιά. Ναι, yes, 1-0. Όχι. Καλά. Ναι. Ψαράκι. Ναι, έλα. Yes, 2-1. Όχι. Όχι ρε. Ναι. Ναι, όχι ρε. Όχι ρε, τι έχασα ρε. Δοκάρι και έξω. Ναι. Yes, γκολ. 3-2. Αυτή η μπάλα μ' αρέσει. Ναι, μπράβο ρε τερματοφύλακα. 4-2. Έλα να νικήσουμε. Και τι κάνει ρε ο ηλίθιος τερματοφύλακας. Ναι, αυτό γκολ. Yes, 5, νικήσαμε. Νικήσανε οι Blue. Πάμε, ξανά. Αυτό είναι το τελευταίο που παίζουμε. Sorry guys, αν αυτό το βίντεο ήταν μικρό. Μπορεί και να μην σας πειράζει, μπορεί και άλλους ναι. Αλλά εντάξει. Ναι. Όχι ρε, 2-0, είμαι άχρηστος. Ναι. Έλα. Ναι, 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 ναι. Όχι, τερματοφύλακα. Όχι ρε, 4-0 μας ξεφτυλίσανε. Ναι, έλα αυτό γκολ. Έλα. Καλά, με το ένα γκολ δεν χαίρομαι.
4-2, άλλα 2 γκολ και τους φτάνουμε. So guys, αυτό ήταν το βίντεο, πιστεύω να σας άρεσε. Θέλετε να μου στηρίξετε, κάντε ένα like και ένα subscribe και αυτό θα με βοηθήσει στο να κάνω το part 2. Γεια σας.